Γεια σας φίλοι και φίλες του YouTube, τι λέει? Μια χαρά κι εμείς. Εμείς καθόμαστε τώρα, παίζουμε λίγο. Μπορώ να παίξω λίγο Elite Αγκαριό. Γιατί δεν πάω έτσι? Αλλά τώρα με κοροϊδεύει. Ακόμη δεν ξεκίνησε. Ρε κοιτάξτε, τέτοια βλακή έχετε δει εσείς ποτέ στη ζωή σας? Όχι. Εδώ θα γίνει. Εδώ θα γίνει, παιδιά. Ποιος να βρω τη θέση, ρε? Ένα με τόσα πολλά μηδενικά. Oh yeah. Και το άλλος από πίσω με κυνηγάει. Στην ησυχία μου δεν με αφήνει κι αυτός. Να πω έτσι. Ρέζι. Ριζάκι να το λέγανε. Εδώ κάτω που γράφει κάτι. Team. Ένας τέτοιος με έφαγε πριν και γι' αυτό είπαμε, νόμιζα πως ήταν αυτός. Ας πάρουμε λίγη, ας φάρω λίγη εκδίκηση. Εκδίκηση μόνο. Αλλά δοκίμαζα πριν κάτι άλλες εφαρμογές. Εγώ χρησιμοποιώ τώρα μια συνηθισμένη εφαρμογή. Weet μόνησες ρε, ωραία σας την πω. Μόνο 2 λεπτά έβγαλε, τι 2 λεπτά βίντεο. 2 λεπτά βίντεο κανένας δεν βγάζει. Καλά, μπορεί κάποιοι να βγάζουν. Όμως όχι εμείς. Την πάτησα. Ρε φίλε, ο Ζόχαρ δεν μπορεί να σταματήσει. Κοίτα ρε, ο Ζόχαρ είναι πρώτη θέση. Κοίτα ρε, όλοι οι άλλοι θέλουν να τον νικήσουν και αυτός. Πάμε, ας τον νικήσουμε όλοι, μην αφήσουμε κανέναν όρθιο, έτσι λες, φαντάζομαι αυτό θα λες, φίλε μου. Αυτό. Αν είσαι Έλληνας πρώτα. Να πέσει ένα πιάτο, οι Έλληνες θα βρίζουν 2 ώρες. Γαμώ την τύχη μου. Το πιάτο έπεσε. Όπα. This is not. I'm not. It's me. Hack. Ναι, είμαι hack κι εγώ. Χακάρω το παιχνίδι, γι' αυτό μπορώ να σε φάω τώρα. Έλα εδώ πέρα, έλα θα σε φάω. Ανοίξω πρώτον. Έλα ρε, για λίγο. Φίλε, θες να με φας? Να δώσω λίγες. Ρε φίλε, κοίτα. Agar's hard. Μου το έφαγε, πάω στοίχημα. Ρε, μια φορά δεν μπορώ να φάω κι εγώ ένα μεγάλο. Κοίτα ρε βος. Τι θέλει τώρα και μου δίνει τροφή, δεν καταλαβαίνω. Θέλει team, όμως εγώ δεν θέλω team. Ρε, αφήστε με στην ησυχία μου. Τώρα εγώ ζητάω βοήθεια. This is not. Αυτή δεν είναι η δουλειά μου. Πάμε φίλε. Φίλε, για λίγο να με φας, να το ξέρεις. Φίλε, έρχεται ένας τρελός και θέλει να με φάει. Φάτο να. Ξέρετε τι είμαι YouTuber εγώ. Τι μου τρώει όλο το κομμάτι αυτό σου. No me. Why me? Μα πρέπει να την κάνω. Βοήθεια. Τι βοήθεια ρε. Ρουμπίνο.
ρε. Ω, σκότωσε το παιδί, ρε. Ρε, πέθανε. Ρε, πέθανος. Άρα για να πεθάνουμε είμαστε σήμερα. Ρε φίλε, κάνε λίγο άκρη, θέλω να ζήσω. Ρε φίλε, θέλω να ζήσω και να πεθάνω. Κοίτα. Ζω. I'm alive. Fuck your mama, bitch. Θα σε πνίξω. I don't know what happened. It's me, Springtrap. Θα το κάνω ένα τρολάκι. Όχι τρολάκι, κανονικό. Μια επίθεση. Ρε κοίτα ρε, με βλέπει ο άλλος. Έλα, θα σε φάω. Σειρά σου. Τώρα πλάκα μου κάνει. Τώρα σε λίγο θα πεθάνω για να κλείσω το βίντεο, παιδιά. Να με ακούγεται. Πιστεύω ότι θα με ακούγεται καλά σε το βίντεο. Πιστεύω. Thug life. Motherfucker. Γιατί εσύ είμαι. Ζόχαρ, θα σε σκοτώσω εσύ. Ζόχαρ, εσύ σκότωσες. Για να ξέρω. Γιατί πάτσα double. Γιατί πάτσα double, ρε φίλε. Γιατί πάτσα double θα μπορούσα να σου φάω, γιατί. Και πώς το πάτησα. Ναι, έτσι. Ρε, κοίτα μάλλον. Εντάξει, τώρα θα κλείσω το βίντεο, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα share και ένα subscribe στο κανάλι μας. Πείτε και τους φίλους να κάνουν ένα subscribe στο κανάλι μας. Και αυτό θα είναι μας. Γεια σας!